χαρίσω καλά θα μου δώσεις, Μπουρμπά. Χρύσα. Απαρά πως μπορείς και βλέπεις χώνες στο αυτοκίνητο. Δικό σου είναι. Ναι. Καλό ρίσκο, ναι, το χαίρεσαι. Ευχαριστώ. Το πήρε, ξέρεις, λίγο μεγαλούτσικο, γιατί πάντα ήξερε ότι τους προτίμησες τα μεγάλα αμάξια. Εγώ. Τι θέλεις να πεις. Και γιατί όσο να είναι, δεν είναι λίγο ευρύχωρο, πώς θα χωράνε αύριο 6, 7, 8 παιδιά. Χρύσα. Τι με κοίτας, παιδάκι μου, Σαχάνα. Έτσι δεν συμφωνήσαμε να κάνουμε 8 παιδιά. Μαζί μου, Χρύσα. Πώς αλλιώς να τα κάνω, βρε χαζούλη μου. Ξέρεις εσύ καμία συνταγή που να μπορώ να τα κάνω μόνη μου. Τι δηλαδή. Άντε, πάμε να μην χάνουμε τώρα. Όχι. Θα μου πεις πρώτα που ήσουν τόσο καιρό που έλειπες. Τι θα πει που ήμουν, στην Αμερική. Πήγα να εισπράξω την κληρονομιά να έχω κι εγώ να σώσω κανένα μέτρη δόγια βρήκα. Άντε, παιδάκι μου, έπεσε αμάξι με το μαμί για τις άδειες του γάμου. Χρύσα μου. Ναπολέον μου. Αγάπη μου. Χρύσα μου. Πάμε. Πάμε. Λε Κοσμά. Κοσμά. Ε, τι είναι. Έλα ρε, τι κάθεσαι εκεί πέρα. Μέσα στα μάξι ρε. Πού να πω. Μέσα στα μάξι ρε. Και έτσι θα σε αφήσω εγώ. Εμείς που περάσαμε τόσες λαχτάρες μαζί, Χρύσα. Θέλει και ερώτημα. Άντε ρε, σάλτα μέσα στη λιμουζίνα. Και στο κάτω-κάτω της γραφής θέλω να κουμπάρω να φτιάξω το κεφάλι μου ήσυχο. Θα πω. Και θα είναι η πρώτη φορά που θα πω σε λιμουζίνα χωρίς να φοβάμαι τις καπαζές του φανάκου. Άντε ρε, Κοσμά.